με τους μύθους, ξεκινώ σε σχέση με τη φύλαξη. Η φύλαξη λοιπόν διαρκεί όσο χρόνο επιβάλλει δημόσια ασφάλεια. Φυλακτικές δομές και εξειδικευμένο φυλακτικό προσωπικό στο ψυχιατρικό νοσοκομείο δεν υπάρχουν και δεν υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα, στα ψυχιατρικά νοσοκομεία. Βεβαίως αυτό γεννά το ερώτημα, πώς προστατεύεται η δημόσια ασφάλεια. Θα πήγαινα λίγο παραπέρα αναρωτώμενοι πώς προστατεύεται η δική μας ασφάλεια. Πώς προστατεύεται η ασφάλεια των υπολείπων ασθενών όταν κάποιος ασθενής είναι επικίνδυνος. Και βεβαίως δεδομένου ότι δεν υπάρχουν συνθήκες φύλαξης, έχουμε λίγες μεν, αλλά υπάρχουν μακροχρόνιες φυγές για τις οποίες βεβαίως ενημερώνονται οι αρχές. Όσον αφορά τη διάρκεια της φύλαξης, είναι δίκες και αποχαρακτηρισμοί την περίοδο 2007-2014. Βλέπετε ότι πολύ δύσκολα οι ανθρωποκτόνοι αποχαρακτηρίζονται, απολύονται δηλαδή. Εδώ είναι περιστατικά με την ίδια διάγνωση, αλλά με διαφορετικό αδίκημα. Έτσι, φαίνεται λοιπόν ότι επιφυλάσσεται μεγαλύτερος χρόνος νοσηλείας για τους ανθρωποκτόνους, ενώ είναι τα πράγματα πολύ πιο επίοικοι σε εκείνους που έχουν διαπράξει απόπειρα ανθρωποκτονίας, εμπρισμό ή σωματική βλάβη. Και βεβαίως βλέπετε την αναλογία στις δίκες. 12 φορές ετηθήκαμε να εξέλθει ένας ασθενής και μόνο 2 ανθρωποκτόνοι εξήλθαν τελικά. Τα ερωτήματα είναι εύλογα. Στη δίκη για την απόλυση λοιπόν δικάζεται το αδίκημα, τελικά η βελτίωση. Η φύλαξη τελικά συνεχίζεται όσο ο ακαταλόγιστος χρειάζεται ενδονοσοκομιακή θεραπεία ή όσο επιβάλλεται για τη διαφύλαξη της δημόσιας ασφάλειας. Και τι συμβαίνει τελικά όταν ετούμαστε ότι ο ασθενής μας είναι σε θέση να συνεχίσει εξονοσοκομιακά και απορρίπτεται η αίτηση αυτή. Πού βασίζεται αυτή η απόφαση? Βασίζεται στο δεδομένο το οποίο καταθέτουμε ως ψυχίατροι πραγματογνώμονες, ότι η ψύχωση είναι μια πάθηση με εξάρσεις και υφέσεις. Ότι όσο υπάρχει καλή συμμόρφωση και ψυχιατρική παρακολούθηση, τόσο οι υφέσεις είναι μακρές και οι εξάρσεις μπορούν να προληφθούν. Πάνω σε αυτό όμως το δικαστήριο, ακριβώς επειδή θεωρεί ότι δεν είναι μια ιάσιμη νόσος, άρα διατάσσει τη συνέχιση, είναι πάρα πολύ συχνό αυτό σαν σκεπτικό, τη συνέχιση της φύλαξης. Και όσον αφορά το υπόλοιπο κομμάτι του μύθου, ότι η διάρκεια της ελέγχεται κάθε 3 χρόνια, να σας πω ότι από την πλευρά της εισαγγελίας δεν ζητείται σχετική ιατρική γνωμάτευση κάθε 3 χρόνια, αλλά ούτε και εμείς αποστέλουμε γνωμάτευση μόνο στην περίπτωση που θεωρούμε ότι ο ασθενής μας είναι έτοιμος να εξέλθει. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα πρακτικά και με αφορμή αυτή την ομιλία, έτσι το είδα λίγο πιο συγκεκριμένα, να έχουμε 13 ασθενείς αυτή τη στιγμή που έχουν νοσηλεία πάνω από 15 χρόνια, χωρίς τον σχετικό δικαστικό έλεγχο. Και εδώ φτάνουμε λίγο να συναντηθούμε με τον κύριο Σεβρή. Φαίνεται ότι οι ασθενείς μας, ένα ποσοστό, η βιβλιογραφία λέει 50%, στο δικό μας δείγμα είναι 30%, μπορεί να διαπράξουν το αδίκημα στο πρώτο ψυχωτικό επεισόδιο. Και φαίνεται λοιπόν ότι συσχετίζεται ο χρόνος που βιώνει ο ασθενής τα συμπτώματα της νόσου, χωρίς να λάβει θεραπεία, με σοβαρότερα αδικήματα. Έβριμα που συμφωνεί ουσιαστικά με την παρατήρηση ότι η ψύχωση που δεν βρίσκεται υπό θεραπεία και καθυστερημένη θεραπεία σχετίζονται με ανθρωποκτονία. Και εδώ να σας αναφέρω την περίπτωση του Σίγμα Κάπα, ο οποίος εισάγεται το 2013, σε ηλικία 32 ετών, λίγους μήνες μετά την ανθρωποκτονία που διέπραξε, θύμα ήταν ο πατέρας. Κάτοικος Θεσσαλονίκης, όχι κάποιας επαρχίας, κάτοικος Θεσσαλονίκης λοιπόν, ενέτη 2013 και για 4 χρόνια πριν, ο Σίγμα Κάπα ήταν σε ψυχωτικό επεισόδιο. Θεωρούσε ότι υπάρχει μια συνωμοσία, ότι οι δικοί του άνθρωποι συνωμοτούν πίσω από την πλάτη του, ότι κάνουν νεύματα, ότι έβλεπε νεκροφόρες και στενοφόρα, ένιωθε τα οποία τον ακολουθούν, ότι είναι για αυτόν, φοβόταν για τη ζωή του και φτάνει ξαφνικά με ένα μαχαίρι, έτσι, σε μια παρορμητική ουσιαστικά πράξη, όπου ο ίδιος τώρα ομολογεί ότι ή που θα έκανε κακό στον εαυτό του ή σε κάποιον άλλον. Τελικά το θύμα, το αρχικό θύμα ήταν η μητέρα, αλλά μπαίνοντας ο πατέρας μπροστά, τελικά εκείνος τραυματίστηκε θανάσιμα. Ενέτη λοιπόν 2013 και για 4 χρόνια πριν, ο ασθενής αυτός, επειδή αρνούνταν να λάβει θεραπευτική αγωγή,
και στη διαδικασία της ακούσιας νοσηλείας έφτασε κάποια στιγμή με ένα μαχαίρι να φωνάζει «γιατί μου το κάνετε αυτό». Αλλά και στην πορεία της νόσου. Όταν οι ασθενείς μας έχουν μια πρώτη νοσηλεία, παίρνουν το εξιτήριο, τους συστήνουμε να ακολουθήσουν τη φαρμακευτική τους αγωγή, είναι πάρα πολύ συχνό το φαινόμενο να διακόπτουν την αγωγή τους. Νιώθουν καλύτερα και διακόπτουν την αγωγή. Με μαθηματική ακρίβεια θα οδηγηθούν σε μια νέα υποτροπή. Και φαίνεται λοιπόν ότι μπορεί να υπάρξει παραβατική συμπεριφορά στην πορεία της νόσου, που βέβαια αυτό φαίνεται να σχετίζεται και με κατάχρηση ουσιών, και με προηγούμενο επιθετική συμπεριφορά και βεβαίως με κακή συμμόρφωση στην προτινόμενη θεραπεία. Είναι σαφής η ανάγκη συνεχιζόμενης ψυχιατρικής παρακολούθησης και εξασφάλιση καλής συμμόρφωσης. Τι γίνεται όμως με τους δικούς μας τους ασθενείς όταν εξέρχονται, τους ακαταλόγιστους? Από το δικό μας δείγμα, 58 εξιτήρια από το 1997 μέχρι σήμερα δεν είχαμε καμία επανεισαγωγή. Κανένας από τους ασθενείς μας δεν διέπραξε ένα καινούριο αδίκημα. Και αυτά τα ευρήματα υποστηρίζονται και από μελέτες όπως βλέπετε στην Αυστραλία, την Αυστρία, τη Νέα Ζηλανδία, είναι ενδεικτικές, υπάρχουν πάρα πολλές, όπου φαίνεται λοιπόν ότι και σε μακροχρόνια παρακολούθηση οι ασθενείς αυτοί δεν διαπράττουν καινούργια αδικήματα. Στον τελευταίο μύθο, και το ονομάζω μύθο και θα δείτε ότι έχω μια δυσκολία να τον ορίσω σαφώς, γιατί πραγματικά δεν μπορούμε να πούμε, δεν μπορώ να πω ότι αν οι ασθενείς μας χρήζουν ή δεν χρήζουν νοσηλεία σε ειδικό δημόσιο ψυχιατρικό κατάστημα. Γιατί υπάρχουν ειδικές ομάδες ασθενών. Και πράγματι κάποιοι από τους ασθενείς μας είναι επικίνδυνοι. 5 φορές την τελευταία 15ετία χρειάστηκε να ενημερωθεί η εισαγγελία ότι είναι αδύνατον να ελέγξουν συγκεκριμένους ασθενείς. Ασθενείς οι οποίοι πραγματοποιούσαν φυγές, έκαναν χρήση ουσιών, δεν μέναν στην θεραπευτική αγωγή, διέπραταν νέα δικήματα στις φυγές τους. Η φωτογραφία είναι πραγματική, είναι από τις ψυχιατροδικαστικές υπηρεσίες στο Maudsley στο Λονδίνο, που έχουν πολύ μεγάλη παράδοση στον τομέα αυτό, όπου είναι σαφές ότι αν κανείς δεν μπορεί να συνεργαστεί με τους νοσηλευτές, τότε θα συνεργαστεί με την αστυνομία. Να πούμε εδώ ότι όσες φορές ετηθήκαμε για έναν ασθενή, ο οποίος έχει πραγματοποιήσει επιθέσεις στον χώρο του νοσοκομείου, ζητήσαμε την συνδρομή του ψυχιατρίου κρατουμένων Κορυδαλού, η απόφαση ήταν αρνητική. Δεδομένου ότι το ψυχιατρίο κρατουμένων είναι αυτό που λέει κρατούμενοι, έχει κρατούμενους, ενώ οι ασθενείς μας έχουν κριθεί αθώοι. Βεβαίως υπάρχουν και άλλες ειδικές ομάδες ασθενών που χρειάζονται ειδική αντιμετώπιση. Βλέπετε ασθενείς που περιορίζονται στο όνομα της ανοιχτής πόρτας, βέβαια, για το ενδεχόμενο φυγής, ηλικιωμένοι ασθενείς με διαφορετικές ανάγκες, ασθενείς με χρήση αλκοόλ ή άλλων ουσιών με ανάγκη για διαφορετική αντιμετώπιση. Οπότε αναρωτιέται κανείς τι εξυπηρετεί η λειτουργία του δικού μας ειδικού τμήματος όταν αποτελεί θεραπευτικό μονόδρομο. Ολοκληρώνω, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι έχω καταχρηστεί το χρόνο. Πολύ γρήγορα θεωρούμε ότι θα πρέπει να υπάρχουν ειδικές ψυχιατροδικαστικές υπηρεσίες. Θεωρούμε ότι πρέπει να υπάρχει ένα κλειστό τμήμα ολιγάριθμων κλινών με συνθήκες φύλαξης. Θεωρούμε ότι μπορεί και 10 κλίνες πανελλαδικά να φτάνουν. Τόσα είναι τα περιστατικά με πραγματική επικινδυνότητα ή υποθεραπεία. Δεν θα χρειαστούν περισσότερα. Βεβαίως ένα τμήμα επανένταξης που να λειτουργεί μάλλον όπως λειτουργούμε εμείς, αλλά με το δικαίωμα νόμιμων θεραπευτικών αδειών, που είναι απαραίτητα θεραπευτικά εργαλεία, ένα οικοτροφείο στην κοινότητα σαν επόμενο βήμα και βεβαίως ήδη λειτουργούμε εξωτερικό ιατρείο με χορήγηση ενέσιμων αντιψυχωτικών μακράς δράσης που εξασφαλίζουν τη συμμόρφωση. Μία ένεση το μήνα λοιπόν με την συγκατάθεση του ασθενούς που εξασφαλίζει ότι υπάρχει φάρμακο. Και με αυτόν τον τρόπο, εξασφαλίζοντας τη συμμόρφωση, εξασφαλίζονται η μείωση των υποτροπών και με αυτόν τον τρόπο και η μείωση της επικινδυνότητας. Συγκεφαλαιώνοντας, είναι παραπλανητικό λοιπόν να συνδέει κανείς αβίαστα τη βία με τη σχιζοφρένεια, αξιώνοντας συνθήκες μακροχρόνιου εγκλισμού για τους ασθενείς αυτούς. Δεν μπορούμε να κλείνουμε όμως τα μάτια. Χρειάζεται, σαν ψυχιατρική κοινότητα, να αναγνωρίζουμε την επικινδυνότητα στη σχιζοφρένεια, προκειμένου όμως να την προλαμβάνουμε και με αυτόν τον τρόπο θα μειωθεί τελικά το στίγμα. Και βεβαίως το μεγάλο στοίχημα είναι η μετάβαση από την τιμωρία στη θεραπεία, τόσο ψυχικά όσο και πρακτικά, εμπλέκοντας και τον ίδιο τον ασθενή με υπευθυνότητα. Και κλείναμε μια εικόνα πολύ παλιά, αλλά και διαχρονική νομίζω.
αυτοί άραγε αντιμετωπίζουν και πώς είναι. Νομίζω ότι τα στατιστικά σας στοιχεία και ορισμένα από τα νούμερα είναι πραγματικά εντυπωσιακά. Κράτησα ότι πρέπει να είναι λιγότερο από 10% των ψυχικά πασχόντων που εκφράζουν, και μάλιστα ψυχοσικών, αν κατάλαβα καλά, ασθενών που τελούν πράξεις βίας. Όπως και εντυπωσιακό μπορώ να πω είναι το σχήμα των προτάσεων σας. Ένα μείγμα ενός μικρού κλειστού τμήματος με πολλά πράγματα που γίνονται ως επανένταξη και ως ανοιχτή διαβίωση με την κοινωνία και μαζί της βεβαίως και για τον ψυχασθενή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο επόμενος εισηγητής μας είναι ο κύριος Ευτύχης Φυτράκης, ο οποίος είναι διδάκτορας του δικού μας πανεπιστημίου, της Νομικής του Αριστοτελείου. Τελεί αυτόν τον καιρό, είναι Γενικός Γραμματέας Αντεγκληματικής Πολιτικής του Υπουργείου Δικαιοσύνης, Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Και θα μου επιτρέψετε να προσθέσω ακόμη κάτι. Ο κύριος Φυτράκης για καιρό πριν υπήρξε βοηθός συνηγόρου του πολίτη και στα αντικείμενα με τα οποία ασχολήθηκε ανήκε και ο τομέας της υγείας. Κύριε Φυτράκη, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Καϊάφη για τα καλά σας λόγια. Ευχαριστώ τον Όμιλο Μελέτης Ιατρικού Δικαίου και Βιοιατρικής που μας δίνει σήμερα την ευκαιρία ενός γόνιμου προβληματισμού για ένα θέμα που έχει έρθει στην επιφάνεια την τελευταία δεκαετία, στη Θεσσαλονίκη όμως για πάνω από 25 χρόνια. Θα ήθελα με την ευκαιρία αυτή να ευχαριστήσω τους παρόντες αλλά και τους απόντες δασκάλους μου στο Αριστοτέλειο που τη δεκαετία του 80, όταν δεν ήταν ακόμα της μόδας το ζήτημα, μου έδωσαν τη δυνατότητα να επισκεφτώ το τμήμα καταλογίστων του Ψυχιατρικού Νοσοκομείου Θεσσαλονίκης, μια επίσκεψη την οποία δεν την έχω ξεχάσει ποτέ από τότε, παρότι πέρασαν 28 χρόνια πια, και η οποία άφησαν εξίτλες εικόνες στο μυαλό μου ότι από τότε κάτι πρέπει να κάνουμε. Σήμερα ακούσαμε από τους προηγούμενους εισηγητές μια ψυχιατρική η οποία έχει διλήμματα. Μια ψυχιατρική που δεν είναι σίγουρη, μια ψυχιατρική που δεν είναι ανεφαλωτινώς περιοριστική. Αυτή είναι η νέα ψυχιατρική, δεν είναι η ψυχιατρική της καταστολής, δεν είναι η ψυχιατρική του 18ου αιώνα που γεννήθηκε μέσα στο άσυλο, που ήρθε απλώς να συμπληρώσει τον εγκλισμό και τον κοινωνικό αποκλεισμό. Είχα αρχικώς σχεδιάσει να μιλήσω γενικότερα για τα ζητήματα στέρησης ελευθερίας για λόγους ψυχικής υγείας, όπως και στη διεθνή βιβλιογραφία αναφέρεται. Όμως για να έχουμε, να το πω έτσι, αντικριστές εισηγήσεις, θα αναφερθώ κυρίως στη θεραπευτική φύλαξη ακαταλογίστων, εγκληματιών εντός εισαγωγικών, όπως λέει ο ποινικό μας κώδικας. Ξεκινώ με μια αρχική διαπίστωση. Το ποινικό μας δίκαιο στηρίζεται σε έναν κώδικα του 1950, γέννησμα όμως και ιδεολογικό γέννημα, θα έλεγα καλύτερα, περασμένων δεκαετιών από το 50, φαίνεται να αποτυπώνει και να χαρακτηρίζεται από αντιλήψεις για την ψυχιατρική της εποχής του. Όμως, ενώ το ποινικό δίκαιο από τότε δεν έχει μεταβληθεί, ειδικά στο ποινικό του μέρος, πάρα πολύ, η ψυχιατρική του 50, του 30, αν θέλετε, του 40 και η ψυχιατρική του σήμερα είναι μια άλλη ψυχιατρική. Σήμερα μιλάμε για την ασυλική ψυχιατρική ως ένα παρελθόν. Αναφερόμαστε στην ιστορία της ψυχιατρικής. Σήμερα μιλάμε για την κοινοτική ψυχιατρική. Η τομεοποίηση τη δεκαετία του 50 των υπηρεσιών ψυχικής υγείας ήταν κάτι άγνωστο. Το μοναδικό εργαλείο ψυχιατρικής περίθαλψης το 1950 ήταν το κλειστό ψυχιατρίο, το άσυλο δηλαδή. Η δυσκολία που γεννάται και έρχεται μπροστά μας πολλές φορές σαν αδιέξοδο, τους νομικούς, τους εισαγγελείς, συχνά τους δικαστές, είναι ότι προσπαθούμε να παντρέψουμε ένα ποινικό δίκαιο του 1950
που εγκολπώνει μια ψυχιατρική της εποχής του με μια ψυχιατρική που έχει αλλάξει όλος διόλου. Το 1950 προφανώς και δεν υπήρχαν μονάδες ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης στην κοινότητα. Δύο χαρακτηριστικά παραδείγματα αυτών των αδιεξόδων θα αναφερθώ, τα οποία είναι πραγματικά. Θυμάμαι πριν περίπου μια δεκαετία μια αγωνιώδη έκκληση των νοσηλευτών του Ψυχιατρικού Νοσοκομείου Θεσσαλονίκης κατόπιν μιας ακόμα δίωξης που είχε ασκηθεί εις βάρος τους για απόδραση στην περίπτωση που κάποιος ασθενής ακαταλόγιστος είχε φύγει από το ψυχιατρίο. Το ερώτημά τους ήταν: πείτε μας επιτέλους τι είμαστε, θεραπευτές, νοσηλευτές ή φύλακες? Το αφήνω αναπάντητο. Στο Ψυχιατρικό Νοσοκομείο Αττικής, στο Δαφνί, αντιμετωπίσαμε ένα αντίστοιχο ζήτημα με τις άδειες. Περίπου με αυτοσχεδιασμό κάποιοι διευθυντές κλινικών, καθότι στην Αθήνα, στο Δαφνί δεν έχουμε τους ακαταλόγιστους σε μία μόνο κλινική, σε ένα μόνο τμήμα, αλλά είναι διάσπαρτοι σε πολλά τμήματα, θαραλέοι θα έλεγα, χορηγούσαν θεραπευτικές άδειες στους ασθενείς. Το ζήτημα αυτό είναι αρρύθμιστο νομικά, με αποτέλεσμα όταν τα πράγματα πήγαν στραβά, δηλαδή όταν υπήρξαν διαμαρτυρίες γιατί ο συγκεκριμένος ασθενής, χωρίς να υπάρχει δικαστική απόφαση, διάταξη, εισαγγελική ή άλλο δικαστικό έγγραφο, είχε επανέλθει στο σπίτι του για ένα Σαββατοκύριακο για κάποιες μέρες, να ζητηθούν οι ευθύνες από τον αντίστοιχο ψυχίατρο για βάση το ποινικό δίκαιο. Γενικά, στο ελληνικό δίκαιο συναντώνται τρεις μορφές ψυχιατρικής κράτησης, αν μπορούμε να πούμε, τρεις μορφές με βάση τις οποίες κάποιος στερείται την ελευθερία του για λόγους ψυχικής υγείας. Η μία είναι εντελώς περιθωριακή, είναι η προστατευτική φύλαξη από την αστυνομία, προβλέπεται από το οργανωτικό διάταγμα της αστυνομίας και φαίνεται στην πρακτική να έχει ελάχιστη καθόλου εφαρμογή. Συνεπώς δεν θα αναφερθώ περαιτέρω. Για την ακούσια νοσηλεία ακολουθεί η εισήγηση του συναδέλφου μου του Κώστα Κοσμάτου, οπότε θα περιοριστώ στη θεραπευτική φύλαξη, ένα μέτρο του ποινικού δικαίου και που προβλέπεται από το άρθρο 69 του ποινικού κώδικα. Η ψυχιατρική κράτηση στο σύνολό της έχει σκοπούς προληπτικούς, υλοποιείται σε αντίθεση με τα ποινικά μέτρα σε δομές υγείας και μια ξεχωριστή ιδιαιτερότητα είναι εδώ, ότι τουλάχιστον στην Αθήνα η ψυχιατρική κράτηση, δηλαδή ακούσια νοσηλεία, υλοποιείται και σε ιδιωτικές κλινικές. Νομίζω στη Βόρεια Ελλάδα δεν ακολουθείται αυτό το μοντέλο. Τα χαρακτηριστικά της ψυχιατρικής κράτησης ή κράτησης για λόγους ψυχικής υγείας, όπως περιγράφονται στη διεθνή βιβλιογραφία, είναι περιορισμός της κίνησης, απομόνωση από την οικογένεια, απώλεια της αυτονομίας και της ιδιωτικότητας, στιγματισμός και κίνδυνος κακομεταχείρισης. Ποιοι είναι οι θεσμικοί όροι, ποια είναι μάλλον τα όρια μέσα στα οποία μπορεί να υλοποιηθεί η ψυχιατρική κράτηση? Καταρχήν η Ευρωπαϊκή Σύμβαση των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου κατοχυρώνει βέβαια την προσωπική ελευθερία, όμως στο άρθρο 5 παράγραφος 1 εδάφιο Α δίδει την ευχέρεια στα κράτη να λαμβάνουν μέτρα στέρησης της προσωπικής ελευθερίας για τοξικομανείς, αλκοολικούς και φρενοβλαβείς, όπως είναι η αρχική μετάφραση του κειμένου της Ευρωπαϊκής Σύμβασης. Το ελληνικό σύνταγμα, στο άρθρο 5, στην ερμηνευτική δήλωση δίδει τη δυνατότητα λήψης μέτρων για την προστασία της δημόσιας υγείας ή της υγείας των ασθενών. Τέλος, ένα φρέσκο απόκτημα της ελληνικής νομοθεσίας είναι η Σύμβαση του ΟΗΕ για τα δικαιώματα των ατόμων με αναπηρίες, κυρώθηκε με τον νόμο 4074 του 12 του 2014. Η αναπηρία δεν δικαιολογεί σε καμιά περίπτωση στέρηση της ελευθερίας. Σπέβδω βέβαια εδώ να διευκρινίσω ότι η έννοια της αναπηρίας δεν ταυτίζεται με αυτήν της ασθένειας. Η αναπηρία είναι μια ευρύτερη έννοια, είναι το αποτέλεσμα εμποδίων που μπορούν να έχουν να κάνουν με ασθένεια και με άλλους παράγοντες. Στοιχεία νομίζω γνωστά σε όλους τους νομικούς. Η θεραπευτική φύλαξη. Όταν κάποιος κρίνεται ακαταλόγιστος, τι είναι αυτό? Αδυναμία αντίληψης του αδίκου της πράξης ή ενέργειας σύμφωνα με αυτήν. Γιατί συμβαίνει αυτό?
διατάραξη των πνευματικών λειτουργιών ή της συνείδησης του κατηγορουμένου. Πότε πρέπει να συμβαίνει αυτό? Κατά την πράξη. Αυτό συγκρατήστε το, είναι ένα στοιχείο που μας ενδιαφέρει. Πού καταλήγει το δικαστικό όργανο εφόσον έχουμε κατάφαση των προηγούμενων δεδομένων σε άσκηση του καταλογισμού, δηλαδή ανάλογα με την περίπτωση, σε αθώωση ή σε απαλλαγή. Τι έχουμε στη συνέχεια? Δεν έχουμε βέβαια ποινή, αλλά έχουμε την επιβολή μέτρου ασφαλείας. Στο ελληνικό ποινικό δίκαιο ισχύει άλλωστε το διαδικό σύστημα των ποινών και των μέτρων ασφαλείας. Ποιο είναι αυτό το μέτρο? Είναι το μέτρο του άρθρου 69 της φύλαξης ακαταλογίστων εντός εισαγωγικών εγκληματιών, της θεραπευτικής φύλαξης, όπως τα λέγαμε με μια λέξη. Τι συνέβαινε πριν τον ποινικό κώδικα? Ο ακαταλόγιστος κρινόταν αθώος και φαινόταν ελεύθερος, χωρίς δηλαδή την επιβολή της θεραπευτικής φύλαξης. Τρεις είναι κατά βάση οι προϋποθέσεις για την επιβολή της θεραπευτικής φύλαξης: τέλεση κακουργήματος ή πλημελήματος με ποινή τουλάχιστον 6 μηνών, απαλλαγή λόγω νοσηρής διατάραξης των πνευματικών λειτουργιών ή κοφαλαλίας και τέλος επικινδυνότητα του δράστη. Αυτή είναι η τυπολογία της ψυχιατρικής κράτησης στην Ελλάδα. Ας δούμε λίγο τη σχέση της θεραπευτικής φύλαξης με την ακούσια νοσηλεία. Η ακούσια νοσηλεία είναι ένα μέτρο διοικητικό, όπως έχει αποφανθεί και το Συμβούλιο της Επικρατείας, παρότι καταρχήν επιβάλλεται από πολιτικό δικαστήριο και κατ' εξαίρεση από την Εισαγγελική Αρχή. Η θεραπευτική φύλαξη είναι ένα ποινικό μέτρο, το οποίο επιβάλλεται από δικαστικό όργανο. Σκοπός είναι η πρόληψη, η ασφάλεια. Στην ακούσια νοσηλεία έχουμε ιατρική επέμβαση χωρίς συνένεση, όπως βέβαια και στη θεραπευτική φύλαξη. Και στις δύο περιπτώσεις έχουμε στέρηση της ελευθερίας. Στην μεν ακούσια νοσηλεία δεν έχουμε καταδικαστική απόφαση. Το ίδιο όμως συμβαίνει και στην περίπτωση της θεραπευτικής φύλαξης. Δεν έχουμε καταδικαστική απόφαση λοιπόν. Ενώ ωστόσο στη θεραπευτική φύλαξη των ακαταλογίστων έχουμε άδικη πράξη, δεν συμβαίνει το ίδιο στην ακούσια νοσηλεία. Εξάλλου, αν συγκρίνουμε τα κείμενα του ποινικού κώδικα και του νόμου 2071, ενώ στο νόμο 2071 για την ακούσια νοσηλεία είναι ξεκάθαρο, διατυπώνεται πανηγυρικά, ότι υπερισχύει το θεραπευτικό στοιχείο, αντίθετα όπως φαίνεται να συνάγεται από τις διατάξεις των σχετικών άρθρων, στον ποινικό κώδικα υπερισχύει το στοιχείο της φύλαξης. Χαρακτηριστικά σημεία που επίσης βλέπουμε ανάμεσα στον ψυχικά ασθενή κρατούμενο και τον κοινό κρατούμενο. Να κάνουμε αυτή τη σύγκριση. Ο κοινός κρατούμενος των φυλακών φυσικά έχει μια δημόσια δίκη, ο ψυχικά ασθενής κρατούμενος δεν έχει πάντα. Σημειώνω ότι και στην προδικασία είναι δυνατόν να εισαχθεί στο ψυχιατρικό νοσοκομείο. Ένδικα μέσα, ο κοινός κρατούμενος στη βάση μιας καταδικαστικής απόφασης φυσικά έχει έφεση, ανέρεση υπό τους όρους του κώδικα ποινικής δικονομίας. Ο ψυχικά ασθενής κρατούμενος αντίθετα δεν έχει. Έχει ορισμένη διάρκεια η ποινή που λαμβάνει κάποιος κοινός κρατούμενος, φυσικά και έχει. Η θεραπευτική φύλαξη δεν έχει. Είναι δυνατή η μεταγωγή ενός κοινού κρατουμένου σε τόπο που είναι ενδεχομένως κοντά στην κατοικία του, φυσικά και είναι. Δεν συμβαίνει το ίδιο για τον ψυχικά ασθενή κρατούμενο. Έχουμε αναγκαστική θεραπεία, στον κοινό κρατούμενο όχι. Υπάρχουν ρητές διατάξεις και στον κώδικα ιατρικής δεοντολογίας αλλά και στον σοφρονιστικό κώδικα για την αποτροπή τέτοιων επιλογών. Αντίθετα, ο ψυχικά ασθενής κρατούμενος υπόκειται σε αναγκαστική θεραπεία. Η φόρον απόλυση, ναι για τον κοινό κρατούμενο, όχι για τον ψυχικά ασθενή κρατούμενο. Χάρη, ναι και πάλι για τον κοινό κρατούμενο, τον καταδικασμένο, όχι για τον ψυχικά ασθενή κρατούμενο. Και τέλος, ζήτημα στο οποίο αναφέρθηκα ήδη προηγούμενα, αν δικαιούνται τακτικές άδειες, ο κοινός κρατούμενος φυσικά με τους όρους του σοφρονιστικού κώδικα, ο ψυχικά ασθενής κρατούμενος όχι. Ας κάνουμε και μια άλλη σύγκριση, νομίζω έγινε και προηγούμενα αναφορά, ανάμεσα στο ψυχικά ασθενή κρατούμενο και τον κοινό ψυχικά ασθενή στο ψυχιατρικό νοσοκομείο. Για τον ακούσια νοσηλευόμενο υπάρχει όριο 6 μηνών στη θεραπεία, για τον ψυχικά ασθενή κρατούμενο δεν υπάρχει όριο, υπάρχουν άνθρωποι που κρατούνται για δεκαετίες και για 20 και για 30 χρόνια. Εξιτήρως ασθενή αναφέρθηκε ήδη προηγούμενα, ο κοινός ψυχικά ασθενής λαμβάνει, ο ψυχικά ασθενής κρατούμενος όχι. Θεραπευτικές άδειες αναφερθήκαμε ήδη και ένα ακόμα δίλημμα που τουλάχιστον στην Αθήνα έχει τεθεί είναι το εξής: αν ο ακαταλόγιστος ψυχικά ασθενής μπορεί να μεταφερθεί σε μονάδα ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης ή όχι. Και σε αυτό χρειάζεται αυτοσχεδιασμός και πολύ θάρρος. Είναι μια πρακτική που ακολουθείται πάντως.
προβλήματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων όσον αφορά το νομικό καθεστώς που ισχύει για τους κρατούμενους ψυχικά ασθενείς, προβλήματα συμβατότητας με την Ευρωπαϊκή Σύμβαση και με την νομολογία ειδικότερα του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Έχουν επισημανθεί ήδη πάνω από 10 χρόνια από την έκθεση της Εθνικής Επιτροπής για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου και βέβαια το Συνήγορο του Πολίτη το 2005. Χοντρικά αυτά εστιάζονται στην δημοσιότητα της δίκης, στην ύπαρξη ή στην ανυπαρξία κατά ακρίβεια διαδικασίας ακροατηρίου, στην δυνατότητα άσκησης ενδίκου μέσου, στην διάρκεια του μέτρου και το βάρος της απόδειξης, στο ανώτατο όριο, στην αυτοπρόσωπη εμφάνιση, την υποχρεωτική αυτοπρόσωπη εμφάνιση ενώπιον του δικαστικού οργάνου πριν ληφθεί το αντίστοιχο μέτρο και βέβαια στην ύπαρξη ή την υποχρέωση ύπαρξης γνωματεύσεων δύο ψυχιάτρων, όπως στην περίπτωση της ακούσιας νοσηλείας. Από μια έρευνα που διεξήγαγα τον Νοέμβριο του 2014, ο συνολικός αριθμός εγκλήσεων ακαταλόγιστων ασθενών στην Ελλάδα ήταν 159, στο Δαφνί 90, τότε στο Ψυχιατρικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης 57, δεν ξέρω σήμερα πόσοι είναι λίγο λιγότερο, και τότε στο Δρομοκαΐτιο 12, σύνολο 159. Ας δούμε όμως ορισμένα συγκριτικά δεδομένα για να δούμε πού βρισκόμαστε. Αντιστοιχεία με τη Γερμανία. Συμπληρώνω πληθυσμός 11 εκατομμυρίων περίπου της Ελλάδας, 80 εκατομμύρια περίπου της Γερμανίας. Κρατούμενοι σε φυλακές στη Γερμανία 65.000 περίπου, σήμερα στην Ελλάδα 9.500. Αναλογία με 100.000 κρατουμένων, 85 στη Γερμανία, 87 στην Ελλάδα, δηλαδή αντίστοιχοι αριθμοί. Σε ψυχιατρικά νοσοκομεία, μετρήσεις του 2013, στη Γερμανία 6.652, στην Ελλάδα 159. Χρησιμοποιώ το παράδειγμα της Βάδης Βιρτεμβέργης, του κρατηδίου αυτού, που έχει πληθυσμό περίπου όσο και η Ελλάδα, 581 έγκλειστοι, ψυχικά ασθενείς, αναλογία ανά 100.000, στη Γερμανία 8,3 έγκλειστοι για λόγους ψυχικής υγείας ακαταλόγιστοι, στην Ελλάδα μόλις 1,6. Πώς εφαρμόζεται στην πράξη το μέτρο της θεραπευτικής φύλαξης? Έχουν γίνει κάποιες έρευνες. Στο τμήμα μετολογίστου του Ψυχιατρικού Νοσοκομείου παρουσιάστηκαν ήδη μέσος χρόνος παραμονής 9,5 χρόνια, από έρευνα του συναδέλφου του Κώστα του Κοσμάτου 7,5 χρόνια, ο αντίστοιχος χρόνος στη Γερμανία μετράται στα 6,5 χρόνια. Από μια δική μου έρευνα στο Δρομοκαΐτιο, επαναλαμβάνω τον Νοέμβριο του 2014, σε σύνολο 12 ψυχικά ασθενών κρατουμένων, του άρθρου 69, 3 ψυχικά ασθενείς φαινόταν με μειωμένο καταλογισμό. 7 από τους 12 ήταν με βούλευμα και 5 με αποφάσεις. Όλοι για τέλεση κακουργήματος. Διάρκεια νοσηλείας των νοσηλευομένων ήταν από 1, δηλαδή μέχρι 1 έτος, έως 22 χρόνια. Μέσος χρόνος των νοσηλευομένων εκείνη τη στιγμή ήταν τα 8,5 χρόνια. Σημειώνω ότι ο μέσος χρόνος νοσηλείας, όπως είχε μετρηθεί στο Δαφνί την ίδια εποχή, το 12 και το 13, ήταν 32 με 33 μέρες. Αναφέρομαι ωστόσο στο σύνολο των νοσηλευομένων του Δαφνιού. Σε πόσες από τις περιπτώσεις βρέθηκε στο φάκελο αίτηση στο δικαστήριο, έγινε προηγούμενη αναφορά για επανεξέταση της διάρκειας της θεραπευτικής φύλαξης? Μόνο σε μία περίπτωση υπήρχε απορριπτική απόφαση. Τώρα, πώς υλοποιείται η θεραπευτική φύλαξη στην Ελλάδα? Η ανυπαρξία ενός σαφούς θεσμικού πλαισίου έχει επιτρέψει την ανάπτυξη, όπως μπορώ να πω, 5 διαφορετικών μοντέλων ανά την Ελλάδα. Ένα είναι το μοντέλο του Ψυχιατρικού Νοσοκομείου Θεσσαλονίκης, όπου λειτουργεί σε ξεχωριστό τμήμα. Οι ακαταλόγιστοι τοποθετούνται στο τμήμα ψυχιατροδικαστικής, το είπαμε, τμήμα ψυχιατροδικαστικής όλοι μαζί. Διαφορετικό μοντέλο ακολουθείται στην Αθήνα, σε κάποια τμήματα του Δαφνιού με φύλαξη, με κλειστή πόρτα δηλαδή, σε άλλα τμήματα του Δαφνιού χωρίς φύλαξη, με ανοιχτή πόρτα, σε ξενώνα που λειτουργεί όμως μέσα στον ευρύτερο χώρο του Ψυχιατρικού Νοσοκομείου, αυτό συμβαίνει στο Δρομοκαΐτιο, ή σε μονάδα ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης, δηλαδή σε οικοτροφείο ή σε ξενώνα, εκτός του Ψυχιατρικού Νοσοκομείου, όπως συμβαίνει στο Δαφνί, το οποίο έχει τέτοιες δομές. Το ερώτημα που τίθεται ακόμα μια φορά, στις περιπτώσεις που εξετάζουμε, είναι πώς η θεραπεία, πώς η φύλαξη. Δηλαδή το μείγμα ανάμεσα σε αυτά τα δύο στοιχεία, τα οποία συχνά είναι ανταγωνιστικά. Όταν λέμε αθώος, εννοούμε αθώος, ή
ή υπάρχει συχνά ένας συνυπολογισμός όταν πρέπει να κρίνουμε την απελευθέρωση, τη λήξη της θεραπευτικής φύλαξης ανάλογα με το αδίκημα που είχε τελεστεί κάποια στιγμή. Είναι η μονάδα ψυχικής υγείας ένας χώρος εγκλισμού, μπορεί να λειτουργεί ως τέτοιος. Στην παραδοσιακή αντίληψη, ο εγκλισμός, με αυτή τη μορφή της θεραπευτικής φύλαξης, υπηρετεί μόνο την ασφάλεια. Κάτι που μας έχει μείνει είναι το εξής. Ενώ τα δύο άλλα βασικά κείμενα για τα δικαιώματα των ψυχικά ασθενών, όπως είναι ο θεσμός της δικαστικής συμπαράστασης και η απούσια νοσηλεία, μεταρρυθμίστηκαν τη δεκαετία του 90 στο μεταρρυθμιστικό κλίμα της εποχής, η θεραπευτική φύλαξη έχει μείνει. Ωστόσο, αυτή την εποχή είναι σε τελική διαμόρφωση νομοπαρασκευαστικές επιτροπές, μεταξύ αυτών και για την αναθεώρηση του θεσμικού πλαισίου εφαρμογής της θεραπευτικής φύλαξης. Οι επιτροπές αυτές θα σχηματιστούν από κοινού από το Υπουργείο Υγείας και το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Ενδιαφέρον παρουσιάζει για την περίπτωσή μας η νομολογία του Γερμανικού Συνταγματικού Δικαστηρίου, που με περισσότερες αποφάσεις του έχει θέσει ορισμένες βάσεις, θα έλεγα, για την προσέγγιση που μπορούμε να έχουμε. Η αναγκαστική νοσηλεία συνιστά ιδιαίτερα βαριά προσβολή ατομικού δικαιώματος. Κρίσιμη ωστόσο είναι η διαπίστωση που πρέπει να υπάρχει για την θεραπευτική προσδοκία που πρέπει να διαπιστώνουμε σε κάθε συγκεκριμένη περίπτωση κατά την επιβολή ή την συνέχιση του συγκεκριμένου μέτρου του περιοριστικού, όπως είναι η θεραπευτική φύλαξη ή η απούσια νοσηλεία. Το στοιχείο της αναλογικότητας είναι ένα δεδομένο που πρέπει να λαμβάνεται υπόψη, διαδικαστικές εγγυήσεις όπως ορίζει και το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και τέλος η απέτηση τεκμηρίωσης, αιτιολόγησης όπως θα λέγαμε με δικονομικούς όρους, κάθε μέτρου αναγκαστικής νοσηλείας. Αυτό που μας χρειάζεται για να πάμε στην επόμενη μέρα είναι να θέσουμε νέα δικαιοκρατικά και ψυχιατρικά δεδομένα. Να δουλέψουμε δηλαδή με βάση τα δεδομένα του 2016. Συζητάμε για μια ανοιχτή ψυχιατρική περίθαλψη, όπου η ύπαρξη μιας κεντρικής μονάδας που θα υλοποιούνταν η θεραπευτική φύλαξη δεν συμβιβάζεται φυσικά ούτε με τις αρχές της τομεοποίησης, ούτε με τις κοινοτικής ψυχιατρικής. Αρχή της αναλογικότητας αποτυπώνεται ρητά στον Γερμανικό Ποινικό Κώδικα. Αρχή της επικουρικότητας αναφέρεται και σε μια ελληνική απόφαση του εφετείου ναυπλίου. Να μπορέσουμε να συμβιβάσουμε τους συχνά κρουόμενους στόχους που αναφέραμε προηγούμενα, δηλαδή το στόχο της ασφάλειας και το στόχο της θεραπείας, και ξεκάθαρα να πούμε και εδώ, όπως στο νόμο 2071, ότι η προτεραιότητα δίδεται στη θεραπεία. Η θεραπεία είναι τελικά που υπηρετεί την ασφάλεια. Και αυτό το ξέρουν πολύ καλά οι ψυχίατροι. Η φύλαξη αντίθετα δεν μπορεί να υπονομεύει την θεραπεία. Πώς μπορούμε να νοήσουμε σήμερα τη φύλαξη? Μπορούμε να την νοήσουμε ως μια στενή παρακολούθηση, αν θέλετε μια προστασία, αλλά όχι με τη λογική των δεσμών. Άρα, σε ένα τέτοιο πλαίσιο θεραπευτικής φύλαξης επιτρέπονται οι θεραπευτικές άδειες με κριτήρια που θέτει η ψυχιατρική επιστήμη και βέβαια η τοποθέτηση σε μονάδα ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης που έχει την αναγκαία παρακολούθηση, όχι όμως σε προγράμματα φιλοξενούσες οικογένειες ή προστατευμένα διαμερίσματα. Πώς θα πρέπει να δίδεται, να δικαιολογείται η συνέχιση ή να καθορίζεται η διάρκεια της θεραπευτικής φύλαξης με βάση τα δύο δεδομένα που πρέπει να διαπιστώνονται, δηλαδή ψυχική διαταραχή και επικινδυνότητα. Ποια μπορεί να είναι η επόμενη μέρα? Ανάπτυξη υπηρεσιών για τους ποινικά ανεύθυνους ψυχικά ασθενείς. Έχουμε ανάγκη δομές, έχουμε ανάγκη υπηρεσίες. Η ιστορία και το πρόβλημα δεν λύνεται με μια νέα νομοθεσία, γιατί αν δεν υπάρχει το αντίστοιχο πλαίσιο που θα υποστηρίξει αυτές τις νομοθετικές επιλογές, απλά δεν θα καταφέρουμε τίποτα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε τη σταθερή επιλογή της χώρας ήδη από τα μέσα της δεκαετίας του 80 για την ψυχιατρική μεταρρύθμιση, για την κατάργηση των ψυχιατρικών νοσοκομείων, και πρέπει να δούμε πώς θα δουλέψουμε με τους ακαταλόγιστους. Μετασχηματισμός του ψυχιατρίου κρατουμένων Κορυδαλλού δεν είναι ένα θέμα που εμπίπτει στη σημερινή συνάντηση. Ήδη ωστόσο είναι η πρώτη δομή υγείας που στο πλαίσιο του σοφρονιστικού συστήματος τίθεται σε νέες βάσεις, εννοώ σε βάσεις που να είναι συμβατές με την ψυχιατρική μεταρρύθμιση. Τομεοποίηση και προστασία δικαιωμάτων. Το νομοσχέδιο του Υπουργείου Υγείας για την μεταρρύθμιση του συστήματος ψυχικής υγείας θέτει και σε τοπικό επίπεδο την
λειτουργία επιτροπών για την προστασία των δικαιωμάτων των ψυχικά ασθενών και μια συνολική αναθεώρηση του νομικού πλαισίου για όλο το σύστημα. Υπάρχει ήδη προεργασία των δύο σχεδίων ποινικού κώδικα, ουσιαστικά του ενός σχεδίου, που εν πωλής είχε συμπεριλάβει, νομίζω, το σύνολο των παρατηρήσεων που είχαν διατυπωθεί των δικαιοκρατικών ενστάσεων για τη θεραπευτική φύλαξη όπως αυτή είχε διατυπωθεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πραγματικά πάρα πολύ. Νομίζω ότι εγώ προσωπικά θα ήθελα να σταθώ σε 2-3 πράγματα που μου φαίνονται σημαντικά για την επόμενη μέρα. Πρώτον, στη διαπίστωση ότι η υλοποίηση της εφαρμογής των μέτρων για τους ακαταλόγιστους γίνεται περίπου σε ένα πλαίσιο αυτοσχεδιασμού. Διότι ακριβώς υπάρχει τέτοια αναντιστοιχία του θεσμικού πλαισίου με τις ανάγκες και τις δομές που υπάρχουν, που ουσιαστικά δυναμητίζεται το σχήμα. Επίσης, θεωρώ σημαντικό ότι φαίνεται να δίνεται μία βαρύτητα στην αλλαγή του εφαρμοστικού πλαισίου, δηλαδή αυτού που μπορεί να αλλάξει, θα λέγαμε, εδώ και τώρα. Βέβαια, καταλαβαίνω ότι αυτό θα είναι σχετικά δύσκολο αν δεν παρακολουθηθεί άμεσα από αλλαγές του ποινικού κώδικα, οι οποίες όμως, από ό,τι καταλαβαίνω, και αυτές έρχονται. Έχουν δηλαδή μια συνολική λογική. Ενώ είναι σημαντικό, νομίζω, και αυτό φαντάζομαι ότι θα προεξάρχει στη συζήτηση στη συνέχεια, τα νέα ψυχιατρικά και δικαιοκρατικά δεδομένα, δηλαδή αυτός ο συμβιβασμός ασφάλειας και θεραπείας και η προτεραιότητα, βέβαια, της θεραπείας στην οποία αναφερθήκατε. Πραγματικά περιμένω έτσι με ενδιαφέρον να ακούσω τις αντιδράσεις των συναδέλφων από το επιστημονικό πεδίο της ψυχιατρικής σε αυτές τις προτάσεις. Και τώρα έχει τον λόγο ο κύριος Κώστας Κοσμάτος, ο οποίος είναι λέκτορας της νομικής στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο, απόφοιτος της νομικής σχολής του Αριστοτελείου και Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Δικαιοσύνης, Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Ο κύριος Κοσμάτος, πρέπει να πω ότι και η διατριβή του ήταν σχετική με τον τομέα αυτό, γι' αυτό και προανάφερα πόσο πραγματικά ουσιαστική εγκύτητα έχουν με τα σημερινά θέματα οι ομιλητές και θα μας μιλήσει από την νομική πλευρά πλέον για την ακούσια νοσηλεία στην οποία αναφέρθηκε ο κύριος Σεβίτς. Σας ακούμε, κύριε Κοσμά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, και ευχαριστώ για την τιμητική πρόσκληση των οργανωτών. Χωρίς να είμαι συνεννοημένος με τον αγαπητό μου φίλο και συμφιλητή, τον Ευτύχη το Φιτράκη, και εγώ θα γυρίσω αρκετά χρόνια πίσω, όταν ήμασταν φοιτητές, γιατί νομίζω ότι το βασικό ερέθισμα για να ασχοληθείς με αυτό το πεδίο είναι μια βιωματική ιστορία η οποία ξεκινάει από τις πρωτοικιακές μας σπουδές. Τότε λοιπόν όντως περάσαμε την πόρτα που είδαμε προηγουμένως, πάντα με το στερεότυπο στο μυαλό μας τότε, ότι αυτοί που είναι μέσα είναι κάπως λίγο περίεργοι άνθρωποι, ενδεχομένως και λίγο παραμορφωμένοι. Διαπίστωσα εγώ τουλάχιστον τότε,